Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να σας ενημερώσουμε για μια έκτακτη είδηση. Μόλις ενημερωθήκαμε ότι βγαίνει το Καπετάν Γέρμα. Πριν το GTA 6. Ανεβάστε την άγκυρα, μια φίλη χαιρετά. Τη γούρου βρείτε στα νυχτά, στο πλήρωμα τρίγης, στο θησαυρό να βρουν στο νησί της αρχής. Στο Καπετάν Γέρμα. Όχι για πολύ, απ' τη σανίδα πάει να πέσει μια γύρα λαιμοφόρη. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. Χριστιανά! Έλα ρε! Χριστιανά, που πήγε Πήγε να πατήσει κάτι φύκια μου είπε. Τι εννοείς πήγε να πατήσει τα φύκια? Είμαστε κυριολεκτικά στη μέση του ωκεανού. Φορούσε και κάτι χασουνάκια. Φορούσε τα Air Flippers 3000. Τι λες? Καλά εντάξει, άστο λίγο άλλο. Καλά χέστε. Στο αμπαρί μια βραγιά, κάτω από σεντόνια πολλά, λέω μελώνεις μια κοπέλα, ξύπνα, βλέπω τις ειρήνες αρπακτικά.
Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Περίμενε, ρε το βλάκα, να συγκεντρωθώ. Συγκεντρώσου. 2, 3. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για σας. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πάμε. Βάλε και εσύ. 3. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να σας ενημερώσουμε για μια έκτακτη είδηση. Μην μιλάτε δυνατά γιατί ακούγεστε. Τσουν! Για μια έκτακτη είδηση. Συγγνώμη. Είδηση. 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 Είδηση.